Γεια σας παιδιά, μαζί σας είναι η Μελίνα και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Από ό,τι βλέπετε έχω μπει ήδη. Το κόζο τον έχω ονομάσει κανάλι. Δεν ξέρω γιατί, αλλά έτσι μου ήρθε. Από ό,τι βλέπετε έχω ένα καινούριο skin, το φτιάξα μόνη μου. Και άμα σας αρέσει βάλτε like. Άμα δεν σας αρέσει μη βάζετε. Αλλά πρέπει όμως να, άμα θα σας αρέσει αυτό το βίντεο, βάλτε like. Άμα δεν θα σας αρέσει, δικό σας δικαίωμα, βάλτε dislike, ό,τι θέλετε. Αλλά βάλτε κάτι όμως, μην ξεχνάτε. Ouch. Λοιπόν, εγώ σήμερα θα παίξω Minecraft από ό,τι βλέπετε. Ναι, τώρα θα βάλω το πρώτο πρόσωπο, επειδή άρχισα έτσι, κανονικά σαν YouTuber. Ναι. Τώρα, μισό λεπτάκι να πω. Λοιπόν, πρώτο πρόσωπο. Ορίστε, έτσι είναι το skin όπως το είδατε. Το άλλαξα λιγάκι. Δεν μ' άρεσε το άλλο. Αυτό θα είναι το skin τώρα από εδώ και πέρα. Μην ανησυχείτε, δεν θα του κάνω τίποτα άλλο. Μπορεί λεπτομέρειες, αλλά δεν νομίζω. Λοιπόν, θα φτιάξω όπως πάντα πρώτα σπίτι. Μπορεί να ταξιδεύουμε, να μην φτιάξουμε σπίτι δηλαδή. Λοιπόν, τώρα, επειδή έχει εδώ πέρα δέντρα, δεν θα πάμε κάπου αλλού. Θα φτιάξουμε σπίτι εδώ. Και εγώ συνήθως φτιάχνω σπίτια σε χώματα, σε τέτοια. Αλλά και σήμερα νομίζω θα φτιάξω σπηλιές. Κάνω σπηλιές. Αν μπορούσαμε χωρίς τέτοιο. Λοιπόν, φτιάχνουμε αυτό όπως πάντα πρώτα. Το βάζουμε εδώ. Αυτό. Να φτιάξουμε δύο σιγά. Έχουμε πολύ δέντρο ακόμα. Μόνο που δεν έχουμε torch για να ανάψει το. Δεν έχουμε φως. Πόσο. Βρήκα τι θα κάνω, εντάξει. Με έξυπνη, βρήκα τι θα κάνω. Λα. Μόνο να μην το ξεχάσω να μην είμαι έτσι. Και πείτε άμα σας αρέσει το Minecraft στο κινητό, άμα δεν θα σας αρέσει. Είδατε νομίζω τα παιχνίδια μου. Βασικά όχι, δεν τα έχετε δει. Όταν τελειώσουμε νομίζω με το Minecraft θα σας δείξω και λίγο τα παιχνίδια που έχω. Να μου γράφετε κιόλας τι θέλετε να παίζω. Τι θα θέλατε δηλαδή να παίζω. Θα κάνω 2 δωμάτια από ό,τι βλέπετε. Το ένα εκεί πέρα θα έχω τα κρεβάτια και εδώ θα έχω σεντούκια, τέτοια πράγματα. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα. Κοιτάξτε τώρα πως θα έχουμε φως άνετα. Εδώ πέρα έχει χώμα. Όχι, δεν έχει χώμα, εντάξει. Δεν φτάνω. Πρέπει να κάνω αυτά. Πόσο χώμα θα πρέπει να σκάψω ρε παιδιά. Δεν βλέπω. Παιδιά, βοήθεια, δεν βλέπω. Τώρα βλέπω. Λοιπόν, ας δω πόσο μεγάλο είναι αυτό. Κακή δεν μου φαίνεται ήταν, αλλά δεν πειράζει, τώρα θα δούμε. Κάπου εδώ για να δούμε αν έχω δίκιο. Όχι, δεν έχω δίκιο, άρα θα είναι εδώ.
ξερίφτησα. Συγγνώμη που τραγουδάς, αλλά δεν ξέρω. Μου κόλλησε τώρα αυτό το τραγούδι. Πού είναι ρε παιδιά, βάσει και είναι κάπου εδώ, για να δούμε. Νομίζω πως είναι εδώ. Ή όχι. Όχι. Δεν ξέρω πού είναι παιδιά, βοήθεια. Θα κάνω τρύπες μέχρι να βρω που είναι. Παιδιά μου φαίνεται ήταν κακίδα να το κάνω σπηλιά, γι' αυτό φεύγω από εδώ πέρα. Πήρα και μερικά πράγματα. Λοιπόν. Αυτή θα ήταν λέει η σπηλιά μας. Ouch. Θα κάνω και όχι. Όχι, ναι. Έτσι και αυτό θα ανάμενται με το σπίτι. Το σπίτι μου θα το κάνω κάπως εδώ πέρα. Δεν έχω δεν πειράζει. Έχω όμως πέτρα. Εδώ νομίζω θα τελειώνει το σπίτι μου. Θα είναι ωραία έτσι. Όχι. Πρώτη φορά εγώ φτιάχνω τέτοιο σπίτι. Δεν έχω ξαναφτιάξει τέτοιο. Αλλά νομίζω πως τώρα όταν βγάζω μπορώ. Ελπίζω. Πρέπει να φτιάξω όμως μετά και φούρνο.